με φάλτσο, ο Ζούνιορ απομάκρυνε. Στη συνέχεια ο Αλεξόπουλος δεν έδιωξε σωστά. Έστρωσε στον Μέλμπεργκ, ο Σουηδός με ωραίο βολέ βρήκε τον Μοδέστο, έβαλε σωστά το κεφάλι του. Ο Γάλλος, ο Φρανσουά Μοδέστο, και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Δασκαλάκη, ο οποίος ήταν εμβρόντος στη συγκεκριμένη φάση, καθώς και κινηθεί προς την απέναντι γωνιά. Είχε κινηθεί στη δεξιά του γωνιά, η μπάλα κατέληξε στην αριστερή. Από εδώ θα φανεί ακόμη καλύτερα πως ουσιαστικά βρήκε ο Αλεξόπουλος τον Μέλμπεργκ και στη συνέχεια έβαλε σωστά το κεφάλι του ο Μοδέστο, στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα. Ουσιαστικά έλυσε τον γόρδιο δεσμό εκεί και στη συνέχεια έγινε το 2-0. Εδώ έμεινε ελεύθερος για λίγο ο Πάντελιτς, τον είδε η Μπαγάσα. Έστρωσε ωραία την μπάλα μπροστά ο Πάντελιτς, έκανε μια περιστροφή, σηκώθηκε κιόλας η μπάλα, του έκανε το χατήρι θα λέγαμε εδώ, αλλά σημάδεψε σωστά ο Σέρβος. Νίκησε το Δασκαλάκι για δεύτερη φορά, έδωσε αέρα για τον Ολυμπιακό 2 τερμάτων και κάπου εκεί ουσιαστικά κρίθηκε και το μάτς για να έρθει ίσως το καλύτερο γκολ όλων από την εξαιρετική μπαλιά του Μοδέστο και το μαγικό πλασέ του Μιραλάς απέναντι γωνιά, απέναντι δίχτυ. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα ο Δασκαλάκης σε συγκεκριμένη φάση, καθώς έστρωσε πολύ ωραία ο Βέλγος με το δεξί, με το αριστερό ήταν το σουτ, το πλασέ, και έτσι είχαμε το 3-0 που ήταν και το τελικό σκορ. 12 γκολ ο Μιραλάς, κυνηγάει τον Σισέ, να δούμε αν θα προλάβει στα υπόλοιπα 5 παιχνίδια.